Ωραία, ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Σπύρο, ποιος θα μας πει τι προσδίδει το αλφα-ενικό? Πες μας το Τζίνα. Ωραία. Το αλφα-ενικό προσδίδει υποκειμενικότητα, εξομολογητικό ύφος, προσωπική σκέψη, αλλά εξαρτάται από το κάθε κείμενο. Άψογο. Τώρα, ποια είναι η λειτουργία του συνήθου σχήματος? Άννα, θες να μας πεις? Το ασύνδετο σχήμα... Δεν σε ακούμε. Το ασύνδετο σχήμα προσδίδει στο κείμενο... Ωραία, παιδιά. Επιστρέφεια, Έλα, Μαρθάκη, το λέει. Δεν ήταν πέναντι. Έλα, Μαρθάρα όμως. Εντάξει, Ήταν πέναντι, δεν ήταν πέναντι, δεν θέλω να το λέω. δεν είχε μορφιά. Αυτό είναι χάλια. Χάλια αυτό. Έλα, μα πού είσαι, έχω σχολάσει εδώ και 10 λεπτά. Έλα, κοριτσάκι μου. Σου είπα στη Λιλίνα ότι δεν θα έρθω. Έχω πάει να πάρω γλυκά από το σούπερ μάρκετ. Μαμά, σου είπα να μην πάρεις γλυκά, αφού δεν μιλάς σχεδόν με κανένα. Αγάπη μου, είναι τα γενέθλιά σου. Δεν γίνεται να μην κάνεις κάτι με τους μαθητές σου. Εξάλλου έτσι μπορείτε να έρθετε και πιο κοντά. Καλά, κάνω ό,τι νομίζεις. Είναι το κυράκι. Εδώ. Παιδιά, έχετε πάμε. Σήμερα γιορτάζουν οι Άννες. Όχι, δεν νιώθω και μην γιορτάζουν, έχει περάσει. Και τότε γιατί έχει φέρει η Άννα γλυκά? Αυτό έχεις χάσει, μου είχε πει ότι έχει σήμερα γενέθλια. Μπα, μιλάει κιόλας αυτή. Ρε, καλύτερα να μην το μπερδεύουμε, ίσως είναι και άσχημο. Μήπως να της κάνουμε κι αυτήν κάτι. Ναι, κάτι πρέπει να κάνουμε. Ισχύει. Ναι. Ωραία. Θα πάω με τη Φέδρα να πάρουμε μια τούρτα.